Ιησού. Σ' αγαπώ. Ευλογημένο και δοξασμένο το όνομα του Κυρίου μας, αγαπητά αδέρφια. Έχουμε πολύ χαρά που είμαστε ανάμεσά σας. Ο Κύριος μας άλλαξε το πρόγραμμα. Μείον 10 λέει σήμερα στο Μόναχο. Και εκεί που λέγαμε να έρθουμε όλη η εκκλησία του Μονάχου να βρεθούμε στον Μπίτιχαϊμ, βρεθήκαμε εδώ γιατί δεν ήρθε να έρθει κανείς. Και ευχαριστούμε τον Κύριο, γιατί ο Κύριος φτιάχνει το πρόγραμμά μας. Ευχαριστούμε τον Θεό. Έχω να έρθω Κυριακή από πέρσι, πέρσι τον Ιούλιο, και ευχαριστώ πάρα πολύ τον Θεό. Ακούω πολύ ωραία νέα για σας. Έχει την αγάπη από τα αδέρφια από το Μόναχο και πολλά χαιρετίσματα. Και ευχαριστούμε τον Κύριο. Όλοι και έχουμε τον κοινό αγώνα. Και μια και ο αδερφός είπε 5 λεπτά, και εγώ αδερφέ δεν φοράω ρολόι. Λοιπόν, λέει στο Λουκά, ο δε είπε, εις εσάς λέει εδόθη να γνωρίσετε τα μυστήρια της Βασιλείας του Θεού, εις δε τους λοιπούς δια παραβολών, για να μη βλέπωση ενώ βλέπουση και να μη καταλαβάνωση ενώ ακούωση. Και αυτό, αγαπητοί μου αδερφοί, είναι όλο το Ευαγγέλιο. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε στο Μόναχο. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε, ήμουνα και στην Καλαμάτα πριν από 2 εβδομάδες. Και σε όλες τις εκκλησίες, και εδώ ανάμεσά μας, είναι το μέγα μυστικό. Είπε ο Κύριος την παραβολή του σπορέα, και οι μαθητές πήγαν και του λένε, εξήγησε μας Κύριε την παραβολή. Και ο Κύριος τι τους είπε, σε εσάς εδόθη να γνωρίσετε τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών. Σε αυτούς δεν εδόθη. Τρομερό. Και στους απολυμμένους, λέει ο Λόγος του Θεού, είναι μορία ο Λόγος του Θεού. Και η ερώτησή μου είναι σήμερα, σε όλους μας, σε ποια κατηγορία βρίσκεσαι? Και αν βρίσκεσαι στην κατηγορία που δεν καταλαβαίνεις τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών, θα ήθελες να γυρίσεις σελίδα? Θα ήθελες να πας στην κατηγορία αυτών που κατανοούν? Γιατί ο Κύριος παρακάτω σε εξηγεί τις λεπτομέρειες, τις 4 διαφορετικές είδη γης, για τα πετρώδιτα, ακανθόδιτα, ξέρουμε. Το θέμα είναι η καρδιά μας τα εννοεί. Το Πνεύμα το Άγιο τώρα 3 μέρες μας μιλάει να δώσουμε την καρδιά μας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι είναι πολλής λαός που είναι στην κατηγορία που δεν καταλαβαίνει. Μήπως πρέπει, αδερφοί μου αγαπητοί, να ζητήσουμε από τον Κύριο να μας δώσει νου Χριστού να καταλάβουμε τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών? Ακούω οι αδερφούς που κάποτε κηρύτανε, κάποτε ευαγγελίζανε και τώρα λένε έξω. Τρομερό. Απίστευτο. Αδερφοί μου, ήρθαμε στον Χριστό για να γίνουμε αστέρες του Χολιγούντ. Να γίνω πρεσβύτερος, να γίνω ποιμένας, να γίνω, ξέρω εγώ, άνθρωπος που το χειροκροτούνε. Όλη η δόξα ανήκει στον Κύριο, αδερφοί μου αγαπητοί. Ήρθαμε στον Χριστό. Πήγαμε στο συνέδριο για να ακούσουμε τον μάτι του Κυρίου. Το ακούμπησε. Σήμερα, αδερφέ μου αγαπητέ, κάνε μια μεταστροφή 180 μοίρες και να ακουμπήσεις το ημάτιο του Χριστού. Να άνοιξεις την καρδιά σου, να μπεις μέσα στους αδερφούς που ίσως βλέπεις κάποιο ελαττωματάκι και αυτό να σε κάνει να απομακρύνεσαι, να δεις τη χάρη του Χριστού. Όλοι είμαστε ελαττωματικοί. Η τελειότητα είναι στον ουρανό. Όλοι έχουμε προβλήματα, όλοι έχουμε εκκρεμότητες, ασθένειες, όπως είπε ο αδερφός. Να γνωρίσουμε τα μυστήρια της Βασιλείας των Ουρανών. Αυτό είναι όλο το Ευαγγέλιο. Ευχαριστούμε τον Θεό. Και να μην χαθεί κανένας, αγαπητοί μου αδερφοί. Και αν υπάρχει αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού για τις μωρές παρθένες, να μην είναι κανένας ανάμεσά μας τις μωρές παρθένες. Αλλά να είμαστε όλοι από τις φρόνιμες. Μα εγώ ξέρεις, άστο το εγώ, αδερφοί μου αγαπητοί. Ο Λόγος του Θεού λέει να απαρνηθείς τον εαυτό σου, να σηκώσεις το σταυρό σου και να τον ακολουθήσεις. Είτε είσαι μπροστά, είτε είσαι στη μέση, είτε είσαι πίσω. Όπου και να είσαι, να είσαι μέσα στο καράβι. Το οποίο θα πάει στον ουρανό. Ο Κύριος να σας ευλογεί. Ευχαριστούμε τον Κύριο για σας. Και όπως λέω και πάντα, σας περιμένουμε και στο Μόναχο. Αμήν, αλληλούια.